Γεια σας. Στο βίντεο θα δούμε το iPhone 4S πόσο καλό είναι στην πλοήγηση στο ίντερνετ. Να πω ότι ένα κινητό πρέπει να είναι γρήγορο, αξίας τόσων χρημάτων, πρέπει να είναι γρήγορο στην πλοήγηση στο ίντερνετ και να μην παρουσιάζει γενικά προβλήματα. Πάμε κανονικά, ξεκινάμε με το Google. Να μπούμε στη κεντρική σελίδα της Google. Ωραία. Ωστόσο τα πάει πάρα πολύ καλά, δεν είναι μια χαρά γρήγορα, με 3 γραμμές βέβαια Wi-Fi. Πάμε στην σελίδα της Apple. Να πω ότι το κακό είναι ότι έχει μικρή οθόνη και να γράψεις είναι λίγο δύσκολο, μπερδεύεσαι. Θα σε απαιτήσει στο F και μετά στο G δίπλα, λόγω ότι είναι μικρό πληκτρολόγιο, λόγω και της μικρής οθόνης βέβαια. Αν και σε iPad είναι τεράστιο. Apple.gr. Ξεκινάμε με το iPad το καινούριο. Πάμε. Λοιπόν, μπορεί η οθόνη να είναι μικρή, αλλά στην πλοήγηση ως τώρα έχει δείξει ότι αξίζει. Καλό είναι να μην κολλάει και στα scrolling πάνω κάτω, έτσι να μην κολλάει. Ούτε στο έτσι, βέβαια δεν μπορεί να πάει. Και στο zoom in, zoom out βέβαια. Βλέπουμε ότι ούτε εδώ παρουσιάζει κανένα πρόβλημα. Διαβάζετε πάλι και εσείς, δηλαδή που σου χαίρετε το νέο iPad εδώ. Είναι πάτσα βέβαια για το iPad τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε στα iPhone. Είναι γρήγορο. Όπως βλέπετε και εσείς. Εδώ το κείμενο έτσι δεν διαβάζεται, γιατί είναι πάρα πολύ τα γράμματα. Και να βλέπεις κιόλας, θες να τα μεγαλώσεις, να βλέπεις πιο καθαρά. Ωραία. Τώρα μια χαρά διαβάζονται. Και εσείς να βλέπετε τι γράφει κιόλας. Μια χαρά διαβάζονται. Μια χαρά παρουσιάζει. Να τώρα κολλάει λίγο. Α, εντάξει. Όσο να πάει κάτω δεν κολλάει καθόλου, όσο να πάει πάνω. Μια χαρά. Δεν ξέρω αν είναι κολλάει. Να πω ότι έχω διαβάσει και στο ίντερνετ ότι το iPhone touching από το iPhone δεν θα ξαναδείτε. Και μπορώ να πω ότι έχουν δίκιο αυτοί που το λένε. Το touching του iPhone δεν υπάρχει, δεν άλλο. Το πώς κάνεις το zoom και το κάνει ακριβώς όπως θες εσύ. Δεν εμφανίζει προβλήματα, είναι καλό, θετικό. Ελπίζω το βίντεο να μου βγει κανένα 5 λεπτό, γιατί δεν θέλω να είναι μεγάλο. Μετά αργεί να ανεβεί στο YouTube. Ωραία, πάμε. Θα δούμε ένα HD βίντεο, γιατί το HD βαρύνει κιόλας το πόσο καλά θα παίξει το βίντεο. Εμείς θέλουμε να παίξει το βίντεο όσο πιο καλύτερα γίνεται. Λοιπόν, ας δούμε αυτό, ένα high definition βίντεο full από ό,τι έλεγε. Θα χωρίσουμε λίγο. Το βίντεο δυστυχώς εσείς δεν μπορείτε να δείτε την ανάλυση ακριβώς που έχει. Είναι Full HD, εγώ μπορώ να το δω, αυτές όχι γιατί είναι θολό. Αλλά βλέπουμε ότι δεν παρουσιάζει κανένα πρόβλημα στην ταχύτητα. Δεν κολλάει κιόλας. Καλό αυτό. Άρα έχουμε δύο τώρα ότι τα πάει μια χαρά. Έχω τελείωσα. Στην ουσία τότε να το χρησιμοποιείς για να γράφεις στα search όσο πιο καλύτερα γίνεται. Αυτό είναι ένα κακό. Το μόνο κακό που έχει το iPhone στην πλοήγηση ίντερνετ. Επίσης είναι το ότι δεν. Μόνο αυτό είναι το πρόβλημα, το κακό. Το καλό είναι ότι βλέπεις βίντεο Full HD χωρίς να ανησυχείς για
το αν θα κολλήσει ή όχι. Και βλέπεις κείμενα, αν και μικρή οθόνη, κάνεις το zoom και γίνεται μια χαρά. Δεν βάζεις άνετα. Εγώ αυτά είχα να πω για αυτό το κινητό. Είναι το καλύτερο έχουμε δει, πιστεύω, από κινητό. Από σειρά κινητό. Αυτό το κινητό εγώ το πήρα μόνο και μόνο γιατί το γούσταρα. Γενικά, όχι ότι το πήρα για να μπαίνω δηλαδή να παίζω παιχνίδια. Το γούσταρα έτσι και το πήρα. Απλά η τιμή του είναι υψηλή πολύ, αλλά και πάλι πιστεύω ότι αξίζει τα λεφτά του. Οπότε όσοι σκέφτεστε να το αγοράσετε, αν φοβάστε για το αν αξίζει ή όχι, εγώ σας λέω ότι τα αξίζει και με το παραπάνω. Αυτά.